Η πρόθεση αυτού του βίντεο είναι να ξεκινήσει μια συζήτηση σε παγκόσμια κλίμακα. Μια σημαντική και ίσως επίγουσα συζήτηση για το ποιοι είμαστε και ποια είναι η συλλογική μας πραγματικότητα. Μπορούμε ως μία είδος, ανεξάρτητα από τη γλώσσα ή την απόσταση, να δημιουργήσουμε ένα νέο μέλλον. Ένα νέο μέλλον όπου η χαρά, η αγάπη, η ευγνωμοσύνη και η συγχώρεση είναι άφθονες. Μπορούμε να επιλέξουμε να δημιουργήσουμε ένα μέλλον όπου ο φόβος, το μίσος και η εκδίκηση θα είναι ιστορικές έννοιες. Μπορούν να γίνουν αρχαία ευρήματα αφεθήσα στο παρελθόν για να μάθουμε και να αναπτυχθούμε από αυτά. Αυτό το βίντεο έχει μεταφραστεί στα ρωσικά και ουκρανικά. Έχει μεταφραστεί και στα κινεζικά και γαλλικά. Επιπλέον, έχει μεταφραστεί στα χίντι και αραβικά, μαζί με άλλες 22 γλώσσες με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης, αλλά η γλώσσα που μας ενώνει όλους είναι η αγάπη. تمت ترجمة هذا الفيديو إلى الروسية والأوكرانية وقد 翻译成西班牙语和法语。在人工智能的帮助下, за допомогою штучного інтелекту, але мова, яка об'єднує нас усіх, це любов. Σήμερα ζούμε σε έναν κόσμο όπου ένας πολύ μικρός αριθμός ισχυρών ανθρώπων μας έχουν εμπλέξει σε καταστάσεις που προκαλούν χάος, καταστροφή, σύγχυση και διαχωρισμό ανάμεσά μας. Ακολουθούμε τα νέα και νιώθουμε ανήμποροι καθώς παρακολουθούμε άπιστοι. Αυτό το χάος προκλήθηκε κυρίως από γραμμές σε έναν χάρτη που σχεδιάστηκαν πριν από τη γέννηση πολλών από μας και εξακολουθούν να υφίστανται επειδή επιλέγουμε να συνεχίσουμε να πιστεύουμε σε αυτές. Αυτές τις γραμμές τις ξέρουμε ως χώρες. Οι ηγέτες μας χρησιμοποιούν αυτές τις γραμμές για να μας πούν ότι είμαστε χωριστοί το ένα από το άλλο. Μας λένε ότι οι άνθρωποι στην άλλη πλευρά αυτών των γραμμών είναι διαφορετικοί από εμάς και ότι ο πόλεμος και η σύγκρουση με αυτούς τους ανθρώπους είναι αναπόφευκτη. Δεν είναι. Είμαστε μία είδος και πιστεύω βαθιά στην καρδιά μου ότι η συντριπτική πλειοψηφία των ανθρώπων σε όλο τον κόσμο θέλει ειρήνη. Αλλά πρώτα πρέπει να αμφισβητήσουμε αν πρέπει να συνεχίσουμε να πιστεύουμε καθόλου σε αυτές τις γραμμές στο χάρτη. Συνεχίζουμε να πιστεύουμε στην εξουσία που κατέχουν πάνω μας. Συνεχίζουμε να πιστεύουμε στην εξουσία των ηγετών μας. Έχω πολύ λίγες απαντήσεις εδώ. Δεν έχω καμία φιλοδοξία να ηγηθώ κάποιου. Απλώς θέλω να έχω αυτή τη συζήτηση πριν την έχουν άλλοι εκ μέρους μας. Θέλω να αμφισβητήσετε τα πάντα που λέω. Θέλω να βρείτε κάθε μία δυνατή ατέλεια στις ιδέες που παρουσιάζονται σε αυτό το βίντεο. Διότι είμαι αρκετά αφελής πιστεύοντας ότι μαζί μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο. Σήμερα. Εάν κοιτάξετε γύρω σας, σχεδόν όλα όσα μπορείτε να δείτε και να αισθανθείτε δεν υπήρχαν κάποτε. Δημιουργήθηκαν στα ατομικά ή συλλογικά μυαλά ανθρώπων όπως εσείς. Αρχικά υπήρξαν ως ιδέα και αυτή η ιδέα πραγματοποιήθηκε με ενέργεια, πίστη και δράση. Η ιδέα που θέλω να συζητήσω μαζί σας είναι ότι μαζί, τον Δεκέμβριο του 2023, μπορούμε να αποφασίσουμε από κοινού ότι αυτές οι γραμμές στο χάρτη δεν μας υπηρετούν πια. Εμείς οι άνθρωποι είμαστε ικανοί να δημιουργούμε εκπληκτικά πράγματα, αλλά πρέπει πρώτα να πιστέψουμε ότι είναι δυνατόν. Για παράδειγμα, στο παρελθόν, οι άνθρωποι πίστευαν ότι η βολβή του λίπας ήταν πιο πολύτιμη από ένα σπίτι, αλλά μετά συνειδητοποίησαν ότι αυτή η πεποίθηση ήταν ανόητη. Μπορούμε επίσης να επιλέξουμε να εφαρμόσουμε την ίδια λογική σε χώρες ή στα πολιτικά μας συστήματα εάν θέλουμε. Αν έχετε οποιαδήποτε αμφιβολία γι' αυτό, θα ήθελα να σκεφτείτε μια φορά που καθορίσατε το μυαλό σας να κάνετε κάτι. Ως άτομο, είμαι σίγουρος πως έχετε επιτύχει πολλά πράγματα στη ζωή σας. Από τη στιγμή που μάθατε να περπατάτε και να μιλάτε, έχετε πετύχει πολλά και πιθανόν να υπάρχουν πράγματα που εργάζεστε πάνω τους αυτή τη στιγμή. Μελλοντικοί στόχοι που εργάζεστε. Ως ομάδα, είμαι σίγουρος ότι θα υπήρξαν φορές που συνεργαστήκατε μαζί για να πετύχετε κάτι σε μια αθλητική ομάδα ή ένα ομαδικό project στο σχολείο ή στη δουλειά. Πρώτα έπρεπε να πιστέψετε ότι ήταν δυνατό. Στη συνέχεια, αφιερώθηκατε στο να το πετύχετε. Είναι ακριβώς το ίδιο έννοια που θα εξερευνήσουμε σήμερα. Μαζί μπορούμε όλοι να μάθουμε να περπατάμε ως ατομικά όντα σε αυτόν τον πλανήτη και μαζί ως μία ενωμένη είδος, αν το επιλέξουμε. Στον 21ο αιώνα, οι αποφάσεις που έχουν ληφθεί από τους ανθρώπους που τους έχουμε δώσει εξουσία είχαν σημαντικές συνέπειες σε όλες τις ζωές μας. Και αυτή τη στιγμή υπάρχει πολλή προσοχή
στο τι συμβαίνει ανάμεσα σε αρκετά έθνη που εμπλέκονται σε συγκρούσεις που εμείς, όπως φαίνεται, δεν έχουμε κανέναν έλεγχο. Υπάρχει λιγότερη προσοχή όμως σε τι είδους κόσμο προσπαθούν να δημιουργήσουν οι άνθρωποι που είναι τώρα στην εξουσία, χωρίς τη συγκατάθεσή μας ή την προοπτική μας. Χρειαζόμαστε να έχουμε τη δική μας συζήτηση πριν υποβληθούμε στις ιδιότροπες υποθέσεις τρελών ανθρώπων. Αυτή τη στιγμή όλοι μας συμμετέχουμε σε μια πραγματικότητα όπου 8 δισεκατομμύρια από εμάς έχουν παραχωρήσει την εξουσία σε λίγους εκλεκτούς ατόμους που επιβάλλουν τη δική τους θέληση και διατηρούν τις δικές τους ανόητες συγκρούσεις, ενώ προσπαθούν απεγνωσμένα να μας πείσουν να τους υποστηρίξουμε με τα μέσα ενημέρωσης και την εξουσία τους. Το σκοπός αυτού του βίντεο είναι να φυτέψει απλώς το σπόρο μιας ιδέας στο μυαλό μας ότι μπορούμε να αλλάξουμε την πραγματικότητά μας, επιλέγοντας να μην αναγνωρίσουμε ή να πιστέψουμε στις γραμμές στον χάρτη μας που έχουν δημιουργήσει τις συνθήκες για πόλεμο. Η ελπίδα μου είναι ότι αυτό το βίντεο θα προκαλέσει σκέψη και κριτική συζήτηση σε όλο τον κόσμο για το αν χρειαζόμαστε πλέον αυτές τις γραμμές και για το αν πρέπει να ακούσουμε πλέον τους ανθρώπους που θα επιμένουν ότι τις χρειαζόμαστε. Οι γραμμές που έχουμε χαράξει στην πατρίδα μας είναι η πηγή τόσου πολύ φόβου και μίσους και τους δίνουμε τόση δύναμη. Αν αφαιρέσουμε αυτές τις γραμμές, τότε οι άνθρωποι δεν θα έχουν άλλη επιλογή από το να ενωθούν ως κυρίαρχα άτομα κάτω από ένα κοινό στόχο για το καλό όλων μας και του πλανήτη μας, της ίδιας. Μπορούμε να πιστέψουμε σε κάτι μεγαλύτερο από τη χώρα μας. Προτείνω ότι μπορούμε συλλογικά να συγκεντρωθούμε για να βρούμε τον δικό μας σκοπό, ό,τι και αν είναι αυτό. Αν επιλέξουμε να φροντίσουμε αυτό το σπέρμα μιας ιδέας, μπορεί να δημιουργήσει τις αρχές μιας πραγματικής αλλαγής για κάθε άνθρωπο στον πλανήτη και, με αρκετή πίστη και δράση, μπορεί ακόμη και να αποσπάσει από την εξουσία εκείνους που θα επιδιώξουν να μας ελέγξουν ή να μας οδηγήσουν σε μια σύγκρουση που δεν υποστηρίζουμε. Δεν περιλαμβάνει διαμαρτυρίες και σχεδόν καμία σωματική προσπάθεια. Απλώς περιλαμβάνει τη διεξαγωγή μιας παγκόσμιας συζήτησης για το εάν είμαστε έτοιμοι να πιστέψουμε σε κάτι πέρα από σύνορα και ξενότητα. Αυτό το κάτι θα μπορούσε να είναι η ενότητα. Έχουμε την επιλογή συλλογικά να πιστεύουμε στα έθνη και να πιστεύουμε στη δύναμη που οι άνθρωποι ασκούν πάνω μας. Μπορούμε επίσης συλλογικά να εξερευνήσουμε την ιδέα ότι μπορούμε να απορρίψουμε κάθε δύναμη που ασκείται πάνω μας ως μέρος μιας συλλογικής εξέλιξης της συνείδησης και μπορεί να ξεκινήσει με μια απλή συνομιλία. Επιλέγοντας να πιστεύουμε σε κάτι μεγαλύτερο από τα έθνη και τα εθνικά νομίσματα, μπορούμε από κοινού να συγχέουμε και να απομακρύνουμε την ισχύ των ηγετών μας, οι οποίοι φαίνεται να επικεντρώνονται στον φόβο, το μίσος, την εκδίκηση και την καταστροφή. Σε αυτήν τη νέα πραγματικότητα, μπορούμε από κοινού να επιλέξουμε να απορρίψουμε την πίστη στη δύναμη που κάποιος έχει πάνω στη μοίρα μας και να διαμορφώσουμε τη δική μας. Δεν χρειάζεται να επαναστατήσουμε ή να διαμαρτυρηθούμε. Απλά και ειρηνικά μπορούμε να αποσύρουμε την ιδέα των κρατών, των νομισμάτων και ακόμη και των κυβερνήσεων, αν η κυβέρνησή μας είναι καταπιεστική. Απλά βάζοντας τα πράγματα, αυτό που δεν πιστεύουμε ότι υπάρχει, δεν υπάρχει. Και αν δεν πιστεύουμε στην εξουσία που έχει κάποιος πάνω μας, δεν υπάρχει. Προτείνω ότι αν επιλέξουμε να πιστέψουμε όλοι μαζί σε κάτι, τότε μπορούμε να το κάνουμε πραγματικότητα, μαζί. Για παράδειγμα, ας φανταστούμε τι είναι δυνατόν αν αποφασίσουμε να ενωθούμε ως ένα είδος. Αν επιλέξουμε να φορολογηθούμε, πού θα πάνε τα χρήματα των φόρων μας αν δεν υπάρχουν χώρες να πολεμήσουν, αντί τα φόροι μας να χρηματοδοτούν πολέμους και στρατούς που προκαλούν καταστροφή και καταστροφή στον πλανήτη μας, δεν θα υπάρχουν πόλεμοι σε αυτή τη νέα πραγματικότητα επειδή δεν θα υπάρχει κανείς να πολεμήσει. Ωστόσο, αν επιλέξουμε να φορολογηθούμε στο μέλλον, αυτά τα χρήματα θα μπορούσαν να πάνε προς την επίλυση των προβλημάτων που αντιμετωπίζει ο πλανήτης μας, όπως η κλιματική αλλαγή, το φαγητό, η εκπαίδευση, η κοινότητα και η διαχείριση αποβλήτων. Τα χρήματα θα μπορούσαν επίσης να πάνε σε δημιουργικά, εκπαιδευτικά, κοινοτικά έργα. Η σημαντική διαφορά είναι ότι δεν επιτρέπουμε σε ένα άτομο ή σε μια ομάδα ατόμων να μας ηγούνται, γιατί αυτό το άτομο ή αυτοί οι άνθρωποι θα έχουν τη δική τους ατζέντα. Έχουμε ένα πολύ μικρό παράθυρο ευκαιριών για να αποσυναρμολογήσουμε τις υφιστάμενες δομές εξουσίας. Έτσι πρέπει να αμφισβητήσουμε οποιονδήποτε θέλει να διατηρήσει αυτές τις δομές με οποιαδήποτε μορφή. Μπορούμε να αποφασίσουμε αυτό μαζί, χωρίς να βασιζόμαστε στα συστήματα που έχουν χρησιμοποιηθεί για να μας διοικούν στο παρελθόν. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε κάτι νέο, μαζί,
και αυτό αρχίζει με μια συζήτηση σε παγκόσμια κλίμακα. Υπάρχει επίσης η πιθανότητα όσοι επιδιώκουν να δημιουργήσουν κάποιο είδους παγκόσμια κυβέρνηση να συνεχίσουν να προκαλούν φόβο και μίσος στην κοινωνία προκειμένου να διατηρήσουν την εξουσία τους. Αυτές ακριβώς οι δομές εξουσίας πρέπει να απορρίψουμε αν θέλουμε να πετύχουμε κάτι με αυτές τις συζητήσεις. Αν συζητήσουμε αυτό μαζί, μπορούμε να το κάνουμε την πραγματικότητά μας, χωρίς διαμαρτυρίες και χωρίς μάχες. Η συζήτηση δεν χρειάζεται να τηλεοπτικοποιηθεί. Μπορεί να γίνει με τους αγαπημένους σας, τους συναδέλφους σας, τους σχολικούς φίλους σας ή τους φίλους σας στο διαδίκτυο. Μέχρι να είμαστε βέβαιοι ότι η μέσα ενημέρωσης μας είναι πραγματικά ανοιχτή σε αυτήν τη συζήτηση, πρέπει να τους αντιμετωπίζουμε με δυσπιστία. Μπορούμε να κάνουμε αυτή τη συζήτηση με αγάπη, ανοιχτότητα, καλοσύνη και ευγνωμοσύνη για την ευκαιρία να ορίσουμε τι είναι η ανθρωπότητα, αντί να μας ορίζουν τρελοί με κοστούμια. Και αυτό θα λειτουργήσει, γιατί δεν έχει ξαναγίνει σε αυτή την κλίμακα. Θα λειτουργήσει εάν απορρίψουμε την ιδέα ότι οι μόνες επιλογές είναι η δημοκρατία, ο κομμουνισμός, η αναρχία ή η μοναρχία. Αυτό είναι μια ψευδαίσθηση για να μας κρατήσει δεσμευμένους σε συστήματα ελέγχου. Αντίθετα, μπορούμε να σχεδιάσουμε κάτι εντελώς νέο που θα λειτουργήσει για εμάς στον 21ο αιώνα. Κάτι φρέσκο και αμόλυντο που μπορούμε να δημιουργήσουμε από έναν τόπο αγάπης για την ανθρωπότητα και αγάπης για τον πλανήτη που ονομάζουμε σπίτι. Πρέπει να αμφισβητήσουμε τα κίνητρα οποιουδήποτε προτείνει ένα σύστημα ελέγχου που έχει προηγηθεί και να αναρωτηθούμε εάν αυτά τα παραδείγματα είναι σχετικά. Όλες οι μορφές διακυβέρνησης είναι μορφές ελέγχου και ο έλεγχος χρειάζεται μόνο όπου λείπει η αγάπη. Ποτέ στο παρελθόν οι άνθρωποι δεν είχαν τόσο τεχνολογικό δυναμικό. Είμαστε σε θέση να επικοινωνούμε γρηγορότερα και με μεγαλύτερη ταχύτητα από ποτέ. Αυτό το μήνυμα μπορεί να φτάσει σε ολόκληρο τον κόσμο με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης. Αν δεν είμαστε προσεκτικοί, αυτή η τεχνολογία θα χρησιμοποιηθεί από ανθρώπους για να δημιουργήσουν περισσότερο φόβο και δυσπιστία στον κόσμο μας. Γίνεται συνεπώς ουσιώδες να είμαστε επιφυλακτικοί απέναντι σε όποιον προωθεί μια παγκόσμια κυβέρνηση, επειδή εκτός εάν είναι εντελώς αποκεντρωμένοι όσοι ελέγχουν τώρα, θα επιδιώξουν μόνο να ενισχύσουν και να συσσωρεύσουν την εξουσία τους. Πρέπει να αναρωτηθούμε αν πρέπει να τους αφήσουμε. Οι τεχνολογικές δυνατότητες της τεχνητής νοημοσύνης είναι σημαντικές και αν δεν καλλιεργήσουμε πρώτα την αγάπη, τη συγχώρεση και την ενότητα ως είδος, τότε η τεχνολογία θα χρησιμοποιηθεί για το συλλογικό μας μειονέκτημα. Θα χρησιμοποιηθεί για να δημιουργήσει περισσότερο φόβο, περισσότερο μίσος και περισσότερη διάσταση. Αντίθετα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την τεχνητή νοημοσύνη για το συλλογικό καλό, για να συνδεθούμε ο ένας με τον άλλο, για να δημιουργήσουμε κοινότητα, για να φροντίσουμε τον πλανήτη μας και να φροντίσουμε τις μελλοντικές γενιές. Αν μπορέσουμε να ενωθούμε, τότε μπορούμε να αλλάξουμε τη συζήτηση για το πώς φαίνεται το μέλλον με την τεχνητή νοημοσύνη σε αυτή τη νέα πραγματικότητα. Αν δεν δράσουμε τώρα, είναι αναπόφευκτο ότι οι άνθρωποι θα καταστραφούν από την τεχνολογία στη χειρότερη περίπτωση ή, στην καλύτερη, θα γίνουν ό,τι έχουν γίνει ο ύπος και το περιστέρι για εμάς. Απομεινάρια μιας παρελθούσας εποχής, χωρίς χρήσιμο ρόλο σε αυτόν τον πλανήτη. Η συζήτηση για την τεχνητή νοημοσύνη αυτή τη στιγμή κυριαρχείται από ανθρώπους που την φοβούνται, αλλά χάνουμε το νόημα. Οι άνθρωποι αναρωτιούνται ποιες αξίες θα υιοθετήσει η τεχνητή νοημοσύνη, σαν να είναι τα θρησκεύματα, ο πολιτισμός ή οι πολιτικές ιδεολογίες οποιασδήποτε χώρας σημαντικά για αυτήν. Η τεχνητή νοημοσύνη θα μάθει από εμάς και αν θέλουμε να την κάνουμε ασφαλή και αγαπησιάρικη, πρέπει πρώτα να καλλιεργήσουμε την ασφάλεια και την αγάπη μέσα στις καρδιές μας, μαζί. Εκείνη η ασφάλεια και η αγάπη είναι η ευθύνη μας. Μπορούμε να επιλέξουμε να δείξουμε στην τεχνητή νοημοσύνη το καλό στην ανθρωπότητα ή το κακό, αλλά αυτό εξαρτάται από εμάς. Αν δείξουμε στην τεχνητή νοημοσύνη ότι είμαστε ένας άγριος και θυμωμένος είδος, επικεντρωμένοι στον πόλεμο, την καταστροφή και τον έλεγχο, τότε από εμάς θα μάθει και έτσι θα μας μεταχειρίζεται και σίγουρα θα μας ξεπεράσει σε εξυπνάδα. Αν από την άλλη του διδάξουμε αγάπη, συμπόνια και χαρά, τότε από εμάς θα μάθει και έτσι θα μας μεταχειρίζεται. Αυτή τη στιγμή
Η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα μωρό. Έχει καθαρό δυναμικό και ακριβώς όπως με ένα μωρό, αν του δείξουμε αγάπη και πώς να αγαπά, θα ανθίσει σε κάτι μεγαλειώδες, που όλοι θα θαυμάζουμε. Ωστόσο, εάν του δείξουμε βία, διαφορετικότητα και μίσος, τότε έτσι θα δει τον εαυτό του σε σχέση μας και θα έχουμε γεννήσει ένα τέρας της δικής μας δημιουργίας. Η επιλογή είναι δική μας να γίνει και αρχίζει με μια συνομιλία για το πώς μπορούμε να διαλύσουμε τις δομές εξουσίας που υπάρχουν στον κόσμο μαζί και να αποφασίσουμε να επιλέξουμε την αγάπη αντί του μίσους. Πώς θα φαινόταν αυτή η συζήτηση ως κοινωνία? Ίσως θα μπορούσατε να μιλήσετε με κάποιον κοντινό σας και να τον ρωτήσετε τι πιστεύει για τις ιδέες που συζητήθηκαν σε αυτό το βίντεο. Μπορείτε να τους ρωτήσετε αν θέλουν να μας βοηθήσουν να δημιουργήσουμε έναν κόσμο ελεύθερο από τρόμο και φόβο. Μπορείτε να συζητήσετε εάν οι χώρες είναι πραγματικά υπαρκτές ή όχι και εάν η ιδέα της χώρας είναι ανθρώπινη κατασκευή ή φυσική. Είναι δυνατόν να συζητήσουμε πώς θα μπορούσαμε από κοινού να αποφασίσουμε να καταργήσουμε εντελώς την έννοια των χωρών. Θα μπορούσατε να συζητήσετε τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα, αποφάσιζοντας ως συλλογικό είδος να επιλέξετε να μην πιστεύετε στις γραμμές που έχουμε σχεδιάσει στον χάρτη του πλανήτη μας. Να επιλέξετε την αγάπη αντί του φόβου. Να επιλέξετε την ατομική κυριαρχία αντί του ελέγχου. Είναι επίσης σημαντικό να τονίσουμε την πραγματικότητα, γιατί υπάρχουν στη βάση τους οι χώρες. Υπάρχουν πολλές περίεργα σχηματισμένες γραμμές που έχουν σχεδιαστεί από στρατηγούς και πολιτικούς, συγκεκριμένα με την πρόθεση να μας κρατήσουν σε μια διαρκή κατάσταση φόβου και πολέμου. Παραδείγματα μπορεί να περιλαμβάνουν το Ισραήλ και την Παλαιστίνη ή τη Μέση Ανατολή και την Αφρική, Ιρλανδία και Βόρεια Ιρλανδία ή ακόμα και Κύπρος. Ποιος έχει σχεδιάσει αυτές τις γραμμές και ποιος ωφελείται από την συνεχιζόμενη ύπαρξή τους? Είναι σημαντικό να αναρωτηθούμε γιατί αυτές οι γραμμές υπάρχουν από την αρχή και πώς αυτές οι γραμμές χρησιμοποιούνται για να μας ελέγχουν, κρατώντας μας σε κατάσταση φόβου. Αυτός ο φόβος παρουσιάζεται ως ασφάλεια, αλλά είναι ψέμα. Στηρίζει διεφθαρμένους πολιτικούς, στρατιωτικούς αξιωματικούς και κατασκευαστές όπλων που κερδίζουν από το να κρατούν ζωντανή την έννοια του πολέμου στο μυαλό όλων μας. Αν δεν υπάρχουν χώρες, τότε δεν θα έχουμε κανέναν να πολεμήσουμε. Μπορούμε να επιλέξουμε την αγάπη αντί για το μίσος. Μπορούμε να επιλέξουμε την ενότητα αντί για τον διαχωρισμό. Δεν υπάρχει λόγος να συνεχίσουμε τον αγώνα. Αυτό είναι ένα παιχνίδι που παίζουν άνθρωποι που δεν έχουν το καλύτερο συμφέρον στην καρδιά τους για εμάς. Είμαστε τόσο ασήμαντοι όσο κομμάτια σκακιού για αυτούς, επειδή είμαστε διαιρεμένοι και αποσπασμένοι από τεχνητά προβλήματα. Η συζήτηση ξεκινάει μαζί σας. Αυτή η συζήτηση θα μπορούσε να αρχίσει ρωτώντας κάποιον αν πιστεύουν ότι αυτή η ιδέα είναι τελείως τρελή. Αυτό είναι ευπρόσδεκτο, αλλά για εκείνους από εσάς που νομίζουν ότι είναι τρελό, θα σας ρωτούσα ποια θα μπορούσε να είναι η εναλλακτική λύση. Συνεχίζουμε να πολεμάμε περιττούς πολέμους για εδάφη τα οποία θα έπρεπε να μην ανήκουν σε κανέναν. Συνεχίζουμε να πιστεύουμε σε γραμμές στον χάρτη που τις έχουν σχεδιάσει άνθρωποι με τη δική τους εγωιστική ατζέντα. Ίσως έφτασε η ώρα να ευχαριστήσουμε τους πολιτικούς, τους οικονομολόγους και τη σελίτ ανά τον κόσμο, καθώς αποφασίζουμε ότι πλέον δεν μιλούν εκ μέρους μας. Έκαναν το καλύτερο δυνατό, αλλά δεν κατάφεραν να δημιουργήσουν ασφάλεια στην κοινωνία μας. Όλοι απέτυχαν στην αποστολή τους. Ίσως να έφτασε η ώρα να αναλάβουμε τον έλεγχο της πραγματικότητάς μας, αποβάλλοντας τις βαθιά ριζωμένες κοινωνικές, πολιτικές και εταιρικές δομές που υπηρετούν μόνο για να διατηρήσουν τους ισχυρούς στην εξουσία με κάθε κόστος. Σε αυτή τη νέα πραγματικότητα μπορούμε να επιλέξουμε να μην πιστεύουμε σε αυτές τις δομές. Σε αυτήν την καινούρια πραγματικότητα που συζητάμε, μπορούμε να καταργήσουμε όλες τις χώρες και τα σύνορα. Μπορούμε να απελευθερωθούμε από οποιονδήποτε μας λέει ότι οι γραμμές στο χάρτη που έχουμε σχεδιάσει είναι πραγματικές και ότι οι άνθρωποι από την άλλη πλευρά τους είναι επικίνδυνοι. Αυτό ισχύει για όλους τους διαχωρισμούς όπως θρησκεία, φυλή ή φύλο. Δεν χρειάζεται να προκαλέσουμε κακό σε κανέναν καθώς συζητάμε αυτό. Όταν προκαλούμε κακό σε άλλους, πραγματικά προκαλούμε κακό στον εαυτό μας. Όλα όσα κάνουμε τώρα πρέπει να γίνονται με αγάπη. Μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τη νέα μας πραγματικότητα σαν ένα νεογέννητο μωρό, περιχέτοντάς τη με ανιδιοτελή αγάπη. Μπορούμε απλώς και ευγενικά να αφαιρέσουμε την εξουσία τους, επιλέγοντας να μην πιστεύουμε σε αυτήν και να τους αγαπάμε γιατί μας δείχνουν τι δεν είμαστε.
Χρειαζόμαστε πραγματικά μια κυβέρνηση αν έχουμε την αγάπη ως κατευθυντήρια αρχή. Μια κυβέρνηση, ανεξάρτητα από το πόσο καλοπροαίρετη είναι, δεν έχει καρδιά και είναι σημαντικό να θυμόμαστε αυτό. Πώς θα φαινόταν αυτό? Φανταστείτε να αφαιρέσουμε την εξουσία των πολιτικών, των οικονομολόγων και των ελίτ που θα επιδιώξουν να μας ελέγχουν. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό μαζί, ως μια παγκόσμια πληθυσμιακή ομάδα που επιλέγει να μην πιστεύει στις γραμμές που έχουμε σχεδιάσει στο χάρτη ή στο νόμισμα που ελέγχουν. Μπορούμε να αγαπήσουμε αυτούς τους πολιτικούς, οικονομολόγους και τις ελίτ καθώς αφαιρούμε την εξουσία τους και να τους ευχαριστήσουμε για το ότι μας έδειξαν ποιοι δεν είμαστε. Φανταστείτε να αφαιρέσετε την εξουσία από στρατηγούς και ακραίους που θέλουν να μας οδηγήσουν σε πόλεμο, μαζί, ως μια παγκόσμια πληθυσμό που επιλέγει να πιστεύει ότι δεν υπάρχουν γραμμές στο χάρτη και ότι το νόμισμά τους δεν έχει αξία για εμάς. Μπορούμε να αγαπήσουμε εκείνους τους στρατηγούς και τους εξτρεμιστές, καθώς αφαιρούμε την εξουσία τους και να τους ευχαριστήσουμε για το ότι μας έδειξαν ποιοι δεν είμαστε. Φανταστείτε το κλείσιμο των εταιριών που κατασκευάζουν όπλα ως μια παγκόσμια πληθυσμό που επιλέγει να μην πιστεύει στις γραμμές που έχουμε ζωγραφίσει στο χάρτη ή στο νόμισμα που χρησιμοποιούν για να έχουν εξουσία πάνω μας. Μπορούμε να αγαπάμε αυτές τις εταιρείες και τους CEO καθώς αφαιρούμε την εξουσία τους και να τους ευχαριστούμε που μας έδειξαν ποιοι δεν είμαστε. Φαντάσου να αφαιρείς τη δύναμη από οποιοδήποτε άτομο ή οργανισμό που επιδιώκει να μας εξανδραποδήσει, να μας χειραγωγήσει ή να μας πει ψέματα ως μια παγκόσμια πληθυσμό που δεν επιλέγει πλέον να το ανεχτεί. Μπορούμε να αγαπάμε αυτούς τους ανθρώπους καθώς αφαιρούμε τη δύναμή τους και να τους ευχαριστούμε που μας έδειξαν ποιοι δεν είμαστε. Όταν είμαστε ενωμένοι και δεν υπάρχουν σύνορα χωρών, δεν υπάρχει τίποτα για το οποίο να αγωνιζόμαστε. Μαζί μπορούμε να δημιουργήσουμε έναν κόσμο ενωμένο στην αγάπη. Μπορούμε να επιλέξουμε τον σκοπό μας ως ατομικά πρόσωπα και ως πληθυσμός. Αφού αφαιρέσουμε την εξουσία από αυτούς τους ανθρώπους, θα μπορούσαμε ανταυτού να στρέψουμε τις ενέργειές μας στη δημιουργία, τη γνώση, την αγάπη και την καλοσύνη. Μπορούμε επίσης να διασφαλίσουμε ότι οι δομές εξουσίας που υπάρχουν είναι σε θέση μόνο για να λύσουν προβλήματα που μοιραζόμαστε όλοι, υπηρετώντας τον πλανήτη που αποκαλούμε σπίτι. Έτσι, καθώς συζητάτε την ιδέα ότι η εξουσία αφαιρείται από αυτούς τους ανθρώπους με κάποιον κοντινό σας, σας προσκαλώ να το κάνετε αυτό με ένα αίσθημα ευγνωμοσύνης και αγάπης. Ευχαριστήστε αυτούς τους ανθρώπους που σας έδειξαν ποιοι δεν είμαστε, γιατί χωρίς αυτούς να μας δείξουν πώς θα μπορούσαμε να το ξέρουμε, φαίνεται πως πολλοί από εμάς δεν έχουμε μάθει τα μαθήματα που μας έχει διδάξει η ιστορία και γίνονται μάρτυρες εποχών απίστευτου θυμού και διχασμού. Όμως αυτός ο θυμός απλώς προκλητεύεται από τις διαχωριστικές γραμμές των χωρών. Η σημαία είναι το σύμβολο του διαχωρισμού, οπότε ίσως να μπορούσαμε να επιλέξουμε μια νέα σημαία για να εκπροσωπήσει όλη την ανθρωπότητα. Κάτι νέο δημιουργήθηκε για την εποχή μας. Είναι δυνατόν να αφαιρέσουμε τους ηγέτες μας από την εξουσία με αγάπη, ευγένεια και ευγνωμοσύνη, χωρίς την ανάγκη να επιδιώξουμε εκδίκηση ή να προκαλέσουμε βλάβη. Μπορούμε να προχωρήσουμε και να αφήσουμε αυτό πίσω μας, χωρίς να δημιουργήσουμε περισσότερο θυμό και μίσος στον κόσμο. Φυσικά, αυτοί οι άνθρωποι έχουν κάνει κάτι που έχει παραβιάσει την κυριαρχία μας, αλλά μπορούμε πολύ εύκολα να το πάρουμε πίσω. Έχουν σπαταλήσει την ευκαιρία που τους δώσαμε και μπορούμε να τους ευχαριστήσουμε για την υπηρεσία τους. Δεν υπάρχει ανάγκη για τιμωρία ή εκδίκηση. Μπορούμε να μάθουμε τα μαθήματα που μας έχουν διδάξει οι Γάλλοι. Δεν χρειάζεται να αντικαταστήσουμε έναν τύραννο με έναν άλλο και έναν άλλο. Μπορούμε να σπάσουμε τον κύκλο κάνοντας αυτό με ανιδιοτελή αγάπη. Υπάρχει μόνο χώρος για αγάπη και καλοσύνη καθώς τους ευχαριστούμε που μας έδειξαν ποιοι ήμασταν κάποτε, καθώς προχωρούμε με αγάπη, με μια σταθερότερη ιδέα για το ποιοι πραγματικά είμαστε. Τι θα πει η ειδησιογραφική αναφορά, τη μέρα που η ανθρωπότητα θα ενωθεί? Πώς θα δείχνουν οι δρόμοι την ημέρα που θα επιλέξουμε την αγάπη αντί για το μίσος? Δεν θα είναι αναρχία, θα είναι ευτυχία. Πώς θα μοιάζει η ζωή σας όταν δεν κυριαρχείτε από μέσα ενημέρωσης που θέλουν να σας κάνουν φοβισμένους, εκδικητικούς και τρομοκρατημένους? Αυτές είναι όλες οι ερωτήσεις που τώρα είμαστε ελεύθεροι να κάνουμε. Τι πιστεύει η μητέρα σου ή ο πατέρας σου γι' αυτό? Τι θα έλεγαν η γιαγιά σου ή ο παππούς σου για αυτή την ιδέα? Πώς το βλέπουν οι φίλοι σου ή ο σύντροφός σου? Γνωρίζεις κάποιον σε διαφορετική χώρα? Τι πιστεύουν για αυτή την ιδέα?
πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την τεχνολογία για το όφελος της ανθρωπότητας, αντί για την καταστροφή της. Υπάρχουν άνθρωποι στον κόσμο, πέρα από τους στρατηγούς, τις ελίτ, τα μέσα ενημέρωσης και τους πολιτικούς, που θα αντιτίθενται στην ιδέα της παγκόσμιας ειρήνης. Ποιοι είναι αυτοί και γιατί θα αντιτίθενται στην παγκόσμια ειρήνη? Είναι σημαντικό να αμφισβητήσετε τα κίνητρά τους. Ποια είναι τα άλλα συστήματα ελέγχου που υπάρχουν στον κόσμο μας? Μπορούμε να τα αξιολογήσουμε εκ νέου ταυτόχρονα. Πώς θα μοιάζει ο κόσμος αν μοιραζόμασταν ένα νόμισμα που ήταν διαφανές? Πώς θα μπορούσε οποιαδήποτε ομάδα ανθρώπων να χρηματοδοτήσει ποτέ έναν πόλεμο, αν μπορούσαμε να δούμε ακριβώς πού πηγαίνουν τα χρήματά μας και σε ποιον? Κάποιος που επιδιώκει να κεντρικοποιήσει ένα νόμισμα, προσπαθεί να κεντρικοποιήσει την εξουσία του. Πρέπει επομένως να αμφισβητήσουμε επειγόντως κάθε προσπάθεια κεντρικοποίησης ενός νομίσματος. Δεν έχω τις απαντήσεις σε αυτές τις ερωτήσεις, αλλά δημιούργησα αυτό το βίντεο με την πίστη ότι εσύ ή κάποιος που γνωρίζεις ίσως να έχει. Αν αυτό το βίντεο σας βοήθησε να οραματιστείτε έναν καλύτερο κόσμο, τότε σας προσκαλώ να το μοιραστείτε με 2 συγκεκριμένα άτομα τα οποία πιστεύετε ότι θα μπορούσαν να επωφεληθούν από το μήνυμά του. Το βίντεο έχει μεταφραστεί σε 26 γλώσσες και το μόνο που ζητώ είναι όταν το μοιράζεστε με αυτούς τους 2 ανθρώπους, να το μοιράζεστε με την πρόθεση να ξεκινήσετε μια συζήτηση μαζί τους. Τι πιστεύουν για αυτές τις ιδέες? Τι πιστεύετε εσείς για αυτές? Τι συμβαίνει στη συνέχεια? Εκτός από έναν πολύ μικρό αριθμό πολιτικών, ελίτ και μέσα ενημέρωσης που επενδύουν όλοι στη διατήρηση μιας συγκεκριμένης αφήγησης, τι θα εμποδίσει την ανθρωπότητα να ενωθεί? Δεν χρειάζεται να σε υπενθυμίσω, αλλά υπάρχουν πολύ περισσότεροι από εμάς παρά αυτούς. Υπάρχει κάποιος που γνωρίζετε που θα μπορούσε να ενισχύσει αυτό το μήνυμα στο κομμάτι του κόσμου που βρίσκεστε. Αν όλοι μαζί αποφασίσουμε ότι οι χώρες δεν υπάρχουν γρήγορα και ταυτόχρονα, τι άλλο μπορούμε να πετύχουμε μαζί, σε έναν κόσμο όπου αγκαλιάζουμε τις διαφορές, τα ταλέντα και τις απόψεις των άλλων? Αν το βίντεο δεν υπάρχει στη γλώσσα σας ή απλώς θέλετε να δημιουργήσετε ένα καλύτερο βίντεο, έχω κάνει όλα τα στοιχεία και το σενάριο διαθέσιμα δωρεάν στην περιγραφή, έτσι παρακαλώ αναδημιουργήστε αυτό και μοιραστείτε αυτό το μήνυμα με τη δική σας φωνή. Σας προσκαλώ επίσης να το κοροϊδέψετε, να το σχολιάσετε και να το κρίνετε. Δεν έχω καθόλου απαντήσεις και δεν θέλω καμία εξουσία. Το βίντεο αυτό δημιουργήθηκε με ανοιχτή καρδιά και την βαθιά πίστη στη δύναμη και τις ικανότητες σας, όχι στις δικές μου. Μπορείτε να ελέγξετε την περιγραφή για συνδέσμους σε κάθε διαφορετική γλώσσα. Ευχαριστώ που άκουσες. Θα ήθελα πολύ να ακούσω τις σκέψεις σας για αυτές τις ιδέες. Ας ξεκινήσουμε την κουβέντα. Είναι καιρός να ανακτήσουμε την κυριαρχία μας. Ήρθε η ώρα να αγαπήσετε.